Nations League σε λίγες μέρες και πάω να σου πω 4 ομαδούλες που θα βάλουν σίγουρα γκολ για να πάμε όλοι μαζί ταμείο και να πάρουμε λεφτά. Θα τα τριπλασιάσουμε. Η πρώτη ομάδα είναι η Ελλαδάρα μας, παίζει με τη Σκωτία, θα βάλουμε σίγουρα γκολ. Έχουμε παιχταράδες μπροστά όπως είναι ο Τζόλης, ο Παυλίδης. Οπότε Ελλάδα γκολ over μισό. Η επόμενη ομάδα που έχω επιλέξει είναι η Ιταλία με τη Γερμανία. Εντάξει, και οι δύο καλές ομάδες, αλλά εγώ θα βάλω Γερμανία, γκολ Γερμανία over μισό. Γιατί όταν ήμουν μικρός είχα ένα φίλο και παίζαμε FIFA και έπαιρνε συνέχεια με γερμανικές ομάδες και τη Γερμανία και μου έβαζε συνέχεια γκολ και μου είχε μείνει ότι βάζει γκολ Γερμανία. Τρίτη ομάδα που έχω επιλέξει είναι από τον αγώνα Κροατία-Γαλλία. Η Κροατία δεν τα πάει καλά τα τελευταία χρόνια. Η Γαλλία είναι σίγουρη ότι θα βάλει γκολ. Και ας δεν ξέρω αν θα παίξει ο Εμπαπέ, αλλά και πάλι θα βάλει γκολ. Οπότε Γαλλία over μισό γκολ. Τελευταία ομάδα που κλείνει την τετράδα είναι η Ιρλανδία που παίζει μέσα στη Βουλγαρία. Εντάξει, η Βουλγαρία δεν είναι και πολύ καλή ομάδα. Η Ιρλανδία πιστεύω θα μπορέσει να της βάλει ένα γκολ. Είναι καλύτερη. Οπότε η Ιρλανδία μισό γκολ. Αυτό ήταν το δελτίο μάγκες μου. Γιατί να το παίξετε. Και άμα δεν έχετε λεφτά να το παίξετε, μπορώ να σας δώσω εγώ κανένα πενιντάρικο που έχω βγάλει τόσα λεφτά από το στοίχημα να πάτε να παίξετε κι εσείς. Κάντε like και εγγραφή για να μην χάσετε το επόμενο δελτίο. Peace.